Επιστρέφουμε στο Γιατί Μαμά, εδώ με τον κύριο Ζέρμο Μανολάκη και θα μιλήσουμε τώρα για κάτι που αφορά τις γυναίκες που δίνουν πολύ σκληρή μάχη, μια μάχη με τον καρκίνο και εσείς μπορείτε και τις βοηθάτε πλέον στο να διατηρήσουν τη γονιμότητά τους και μετά το τέλος όλης αυτής της δοκιμασίας να έχουν την ελπίδα να αποκτήσουν ένα μωρό. Πώς γίνεται αυτό? Είναι κάτι το οποίο αποτελεί πραγματικά μια πρωτοποριακή μέθοδο για τα δεδομένα, όχι μόνο της εξωσωματικής γονιμοποίησης, αλλά και η πρώτη φορά που γίνεται στην Ελλάδα. Ακριβώς. Είχα την τύχη, λόγω της εμπειρίας μου στη Γερμανία και την Αυστρία, να ασχοληθώ με το κομμάτι αυτό της διατήρησης γονιμότητας νέων γυναικών, οι οποίες λόγω καρκίνου πρέπει να κάνουν κάποια χημειοθεραπεία. Το πρόβλημα με τη χημειοθεραπεία, παρόλο που η θεραπεία κάθε αυτή έχει εξελιχθεί πάρα πολύ τα τελευταία 30 χρόνια και αυτό έχει βοηθήσει πολλές γυναίκες να επιβιώσουν και να έχουν μια καθόλου φυσιολογική ζωή μετά το τέλος της θεραπείας τους. Η χημειοθεραπεία λοιπόν έχει ένα μειονέκτημα όσον αφορά το θέμα της αναπαραγωγής και το μειονέκτημα αυτό είναι η τοξικότητά της. Δηλαδή, οι κοπέλες οι οποίες κάνουν χημειοθεραπεία λόγω κάποιας μορφής καρκίνου, μιλάμε για νέες γυναίκες με καρκίνο μαστού, μιλάμε για νέες γυναίκες με λέμφωμα, λευχαιμία, πράγματα που αν κοιτάξουμε λίγο το γύρω μας περιβάλλον δεν είναι τόσο σπάνια όσο φανταζόμαστε. Καθόλου. Ακριβώς. Τα ακούμε πάρα πολύ συχνά. Οι κοπέλες αυτές λοιπόν έχουν αργότερα μειωμένες πιθανότητες ή ακόμα και καθόλου πιθανότητες να κάνουν παιδιά, γιατί τα οθυλάκια τους και κατ' επέκταση τα οάρια καταστρέφονται λόγω του τοξικού φαρμάκου που χρησιμοποιείται για τη θεραπεία τους. Από τις χημειοθεραπείες, ακτινοβολίες, για να κερδίσουν τη μάχη. Σε αυτές τις περιπτώσεις λοιπόν, αυτό που μπορούμε να προσφέρουμε ως διατήρηση γονιμότητας είναι κατάψυξη είτε ώριμων οαρίων, εφόσον υπάρχει το χρονικό διάστημα αυτό που χρειαζόμαστε εμείς, δηλαδή περίπου 2 εβδομάδες, ή ακόμα και ενός κομματιού από την οθήκη, δηλαδή του οθηκικού ιστού όπως λέμε εμείς, για να μπορέσουμε αυτό το κομμάτι να το καταψύξουμε και αργότερα να το αποψύξουμε και να το επαναμεταμοσχέσουμε, δηλαδή να το τοποθετήσουμε ξανά στο σώμα της γυναίκας. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι πραγματικά πολύ καινούριο, είναι κάτι το οποίο γίνεται παγκόσμιο από το 2004 και είχα την τύχη να πραγματοποιήσω την πρώτη επέμβαση επαναμεταμόσχεσης οθηκικού ιστού στην Ελλάδα. Συγχαρητήρια, γιατί είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Δίνεται ελπίδα σε ανθρώπους που παλεύουν να ζήσουν και βλέπουν στο τούνελ μια τεράστια ελπίδα. Ακριβώς. Είναι μια δυνατότητα που δίνουμε σε μια γυναίκα η οποία θα έχει αργότερα μια καλή ποιότητα ζωής, στο να μπορέσει να αποκτήσει παιδιά όταν έχει ξεπεράσει πλέον το δικό της πρόβλημα και κοιτάζει μπροστά στο μέλλον. Τεράστια ελπίδα, πραγματικά. Γιατί δεν είναι ότι έχεις να παλέψεις και τον καρκίνο, τη μάχη που δίνεις, είναι και όλα αυτά που σκέφτεσαι τα μετά, αν πάνε όλα καλά. Και η γονιμότητα είναι κάτι που καίει πάρα πολύ τις γυναίκες. Αυτό που βλέπω στις κοπέλες πριν από τη θεραπεία που έρχονται στο ιατρείο για να κουβεντιάσουμε για τις μεθόδους αυτές, είναι ότι εκείνη τη στιγμή νιώθουν πραγματικά πολύ άσχημα, νιώθουν ότι αυτή η καινούργια πραγματικότητα που έχουν να αντιμετωπίσουν στη ζωή τους για τους επόμενους μήνες, δηλαδή η θεραπεία τους, είναι κάτι που τις φορτίζει πάρα πολύ. Αλλά αυτό που καταφέρνουμε κάνοντας αυτή την κουβέντα από τη δικιά μας την πλευρά είναι να τους δείξουμε ότι υπάρχει ζωή μετά τη θεραπεία, υπάρχει ζωή μετά το καρκίνο και πραγματικά οι κοπέλες αυτές οι οποίες θα τελειώσουν τη θεραπεία θα είναι μετά υγιείς και μπορούν να κοιτάξουν πραγματικά να ξαναφτιάξουν εισαγωγικά τη ζωή τους και το παιδί σαφώς παίζει πολύ μεγάλο κεντρικό ρόλο σε αυτό. Δεν χάνουν τη γονιμότητά τους και έχουν ελπίδες για να συνεχίσουν τη ζωή τους με ένα μωρό, με μια καινούργια ζωή. Έτσι ακριβώς είναι. Αυτό που ήθελα να σας ρωτήσω είναι ότι στο κέντρο σας, από ό,τι είδα, ασχολείστε πάρα πολύ και με την πρόληψη του καρκίνου του μαστού και θα θέλαμε να ακούσει ο κόσμος και κυρίως οι γυναίκες πώς μπορούν να προλάβουν τον καρκίνο του μαστού. Αυτό που είναι πολύ βασικό σε αυτή την περίπτωση είναι η αυτοεξέταση. Πολύ συχνά λέω στις γυναίκες ότι οι ίδιες γνωρίζουν το στήθος τους καλύτερα από τον γιατρό τους. Αυτό που λοιπόν συνιστούμε στις γυναίκες είναι συνήθως το πρώτο δεκαήμερο του κύκλου τους, το πρωί μετά το μπάνιο, όταν δηλαδή η μαστή είναι μαλακή, να μπορέσουν οι ίδιες να κάνουν μια ψηλάφιση για να δουν αν πιάνουν στο στήθος κάτι το οποίο είναι διαφορετικό. Αυτό που επίσης μπορούν να κάνουν είναι να κοιτάξουν το στήθος τους στον καθρέφτη για να δουν αν υπάρχει κάποια αλλαγή στην επιφάνεια και από εκεί και πέρα, αφού επισκεφτούν τον ειδικό,
οι μέθοδοι... Αυτό πρέπει να γίνεται η ψηλάφιση μια φορά το μήνα. Αυτό που εμείς συνιστούμε είναι ακριβώς μια φορά το μήνα. Γιατί πραγματικά μπορεί από μήνα σε μήνα να έχουμε μια αλλαγή. Και μετά μπαίνουν στη διαδικασία εξετάσεων από ποια ηλικία και μετά. Ακριβώς. Το επόμενο στάδιο λοιπόν είναι το υπερηχογράφημα μαστών και η μαστογραφία. Αυτό που συνήθως χρησιμοποιούμε ως όριο ηλικίας για να συζητήσουμε πλέον την ετήσια μαστογραφία είναι το 40ο έτος. Γιατί η μαστογραφία είναι μια εξέταση η οποία πραγματικά πρέπει να γίνεται από κάθε γυναίκα μετά τα 40, επειδή ακριβώς οι πιθανότητες να εμφανίσει κάποια γυναίκα αυτής της ηλικίας πρόβλημα με το μαστό της είναι μεγαλύτερες. Από εκεί και πέρα, ακόμα και σε γυναίκες νεαρότερης ηλικίας που έχουν κάποια αλλαγή. Αν υπάρχει κάποιο κληρονομικό αυτό μπορεί να γίνει ή... και πιο νωρίς. Η πιο απλή εξέταση που πραγματικά δεν γνωρίζει όριο ηλικίας είναι το υπερηχογράφημα μαστών, που πραγματικά μέσα σε ένα 5 λεπτό μπορεί ο γιατρός να κοιτάξει αν είναι όλα εντάξει με το μαστό ή αν υπάρχει κάτι που πρέπει να ψάξουμε παραπέρα. Που είναι και πάρα πολύ εύκολη εξέταση, ούτε επώδυνη. Ακριβώς. Έχω ακούσει ότι σε περιπτώσεις που πολλές γυναίκες θυλάζουν και μπορεί μετά τη γέννα που αρχίσει ο θυλασμός να δουν κάποια διαφορά στο στήθος. Πολλές φορές σκέφτονται ότι φταίει ο θυλασμός ή ότι μπορεί να είναι από το δοκετό και δεν δίνουν σημασία και εκεί μπορεί να συμβεί κάτι και να μην το προλάβουν. Έτσι είναι. Το στήθος κατά τη διάρκεια του θυλασμού εκ των πραγμάτων είναι πιο μεγάλο, γιατί φανταστείτε ότι κατεβαίνει το γάλα το οποίο το μωρό θα θυλάσει και ο θυλασμός γίνεται κάθε 3 ώρες. Έτσι. Οποιαδήποτε αλλαγή η οποία επιμένει και ανησυχεί τη γυναίκα είναι πολύ εύκολο να διευκρινιστεί με μια απλή εξέταση όπως το υπερηχογράφημα. Η διαφορά που είπατε μαστογραφίας και υπερηχογραφήματος, στη μαστογραφία είναι πιο ξεκάθαρα τα πράγματα από ότι στον υπέρηχο? Είναι συμπληρωματικές εξετάσεις αυτές. Η μαστογραφία είναι μια εξέταση η οποία μας δείχνει περισσότερο αν υπάρχει κάποια πιθανότητα όγκου, είτε στο στάδιο του καρκίνου είτε στο λεγόμενο προστάδιο. Το υπερηχογράφημα είναι μια εξέταση η οποία έρχεται να συμπληρώσει τη μαστογραφία και να μας δώσει επιπλέον πληροφορίες αναφορικά με το αν υπάρχουν κάποιες κίστες στο στήθος, αυτό που πολλές γυναίκες πιάνουν, ας πούμε, σαν έβριμα και αυτό έρχεται και φεύγει κάποια στιγμή μέσα στον κύκλο. Ο υπέρηχος λοιπόν είναι κάτι πολύ πιο απλό και γι' αυτό και συμπληρώνει τη μαστογραφία. Και στην ηλικία των 40 και άνω, εσείς μιλάτε για μία φορά το χρόνο ή και πιο συχνά εξέταση? Η μαστογραφία μία φορά το χρόνο είναι αρκετή. Μία φορά το χρόνο. Πιστεύετε ότι οι γυναίκες που δεν έχουν κάνει παιδί ακόμα και μπορεί να έχουν κάποια προβλήματα με το μαστό, πρέπει να ψάχνονται πιο νωρίς, πριν την εγκυμοσύνη? Αλλάζει κάτι η εγκυμοσύνη? Συνήθως αυτή είναι η πρακτική που ακολουθώ εγώ στο δικό μου κέντρο, αλλά είναι κάτι το οποίο γενικά συνιστώ στις γυναίκες. Κάθε γυναίκα μετά τα 35 η οποία θα θέλει να κάνει εξωσωματική, καλό θα ήταν να κάνει έναν υπέρηχο μαστού για να έχουμε μία εικόνα για το μαστό, για να ξέρουμε από εκεί και πέρα αν υπάρχει κάποια αλλαγή στο μέλλον. Επομένως, πραγματικά αυτή η εξέταση μπορεί να γίνει και νωρίτερα. Υπάρχει περίπτωση, για να γυρίσουμε στην εξωσωματική, τα φάρμακα και όλη η διαδικασία να επιβαρύνει με κάποιο τρόπο, είτε ορμονολογικά, είτε σε θέματα μαστού, το σώμα της γυναίκας? Αυτός είναι ο βασικός φόβος. Πριν, αλλά οι γυναίκες το φοβούνται πάρα πολύ. Είναι το βασικό άγχος της γυναίκας και προσπαθώ κάθε φορά που ακούω αυτή την ερώτηση να εξηγήσω στη γυναίκα ότι πραγματικά δεν υπάρχει κανένας λόγος ανησυχίας. Τα φάρμακα που χρησιμοποιούμε εμείς στην εξωσωματική είναι φάρμακα τα οποία χρησιμοποιούνται αρκετά χρόνια πλέον και παρά ας το πούμε έτσι, την εντύπωση που υπάρχει στον κόσμο, καμία από τις μελέτες που έχουν γίνει από εμάς τους γιατρούς μέχρι τώρα δεν το έχει επιβεβαιώσει αυτό. Εάν μια γυναίκα που έχει απευθυνθεί σε ένα συγκεκριμένο κέντρο, γιατί υπάρχει υπογονιμότητα που λέγαμε, και δεν έχει βρει την αιτία και κάνει τη μία εξωσωματική, κάνει τη δεύτερη, ίσως το να αλλάξει και γιατρό είναι και θέμα ψυχολογίας που μπορεί να τη βοηθήσει? Μπορεί να μην έχει βρεθεί σωστά η αιτία, οπότε πρέπει να παίρνουμε δεύτερη γνώμη ειδικού? Ο γιατρός είναι πάνω απ' όλα ο σύμμαχος σε αυτόν τον αγώνα. Ο γιατρός είναι αυτός ο οποίος αγωνίζεται μαζί με το ζευγάρι. Πολλές φορές οι γυναίκες μένουν δυσαρεστημένες από κάποιο γιατρό, γιατί ενδεχομένως νιώθουν ότι δεν αντιμετωπίστηκαν σωστά, νιώθουν ότι η περίπτωσή τους δεν αντιμετωπίστηκε με την κατάλληλη βαρύτητα από την πλευρά του συναδέλφου. Εφόσον πραγματικά νιώθουν ότι εκεί
υπάρχει κάποιο πρόβλημα στη χημεία ανάμεσα στο γιατρό και στο ζευγάρι, τότε η αλλαγή σίγουρα θα τις βοηθήσει. Νομίζω και το αποτυχημένο αποτέλεσμα από μόνο του επιβαρύνει τόσο πολύ και την ψυχολογία των ζευγαριών, που ίσως και η αλλαγή γιατρού είναι κάτι λογικό. Έτσι είναι. Από την άλλη, επειδή η σχέση μεταξύ γιατρού και ασθενούς είναι σχέση εμπιστοσύνης, αν αυτή η εμπιστοσύνη έχει χτιστεί, το ζευγάρι καταλαβαίνει ότι ενδεχομένως για την αποτυχία μπορεί να μην ευθύνεται ο γιατρός, το κέντρο ή η γυναίκα, αλλά ακόμα και αυτό το κομμάτι χρειάζεται τύχη. Επομένως, αν η εμπιστοσύνη ανάμεσα στο γιατρό και στο ζευγάρι είναι ισχυρή, τότε το ζευγάρι θα προχωρήσει με τον ίδιο γιατρό στην επόμενη προσπάθεια. Έχετε εργαστεί πάρα πολύ και με πολλά ζευγάρια, πάρα πολύ καιρό. Έχετε δει περίπτωση ζευγαριού που να παλεύει, να κάνει και αρκετές εξωσωματικές, και το είπαμε και με την ψυχολόγο νωρίτερα, με την κυρία Τσουκαλά. Στο τέλος, ενώ έρχεται το επιθυμητό αποτέλεσμα, ενώ έρχεται το μωρό, μπορεί το ζευγάρι να έχει ήδη διαλυθεί. Δυστυχώς είναι κάτι το οποίο βλέπουμε. Είναι κάτι το οποίο εμάς μας στεναχωρεί, γιατί έχοντας συνηθίσει να βλέπουμε το ζευγάρι σαν συμμάχους σε όλη αυτή την προσπάθεια, φτάνουμε τελικά στο μωρό και βλέπουμε ότι το πρόβλημα ουσιαστικά είναι ένα πρόβλημα το οποίο προϋπήρχε και η απόκτηση παιδιού θα ήταν το σεντόνι το οποίο θα σκέπαζε, αν θέλετε, όλη αυτή την προβληματική σχέση. Για μένα είναι πάρα πολύ βασικό να ξέρει το ζευγάρι ότι είναι μαζί, ότι είναι γερά δεμένο ο ένας σύντροφος με τον άλλον, για να μπορέσουν να προχωρήσουν σε αυτό. Να είναι πολύ συνειδητοποιημένοι και για τη σχέση τους, αλλά και για το ζητούμενο και για το μωρό που θέλουν να έρθει στη ζωή τους. Πολύ σωστά. Μας είπατε πάρα πολύ χρήσιμα πράγματα. Νομίζω οι πληροφορίες ήταν πάρα πολύ σημαντικές που ακούσαμε, και θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσασταν εδώ σήμερα. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Ευχαριστούμε πολύ. Θα τα ξαναπούμε σύντομα σε ένα ενδιαφέρον για τη μαμά. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν μαζί μας.